Αλέξανδρε, έλα εδώ. Έλα να πούμε για τις μύγες. Τρώει μύγες. Δηλαδή αυτός θεωρεί ότι κυκλοφορεί αυτό, ότι είναι απειλή. Ότι έρχεται πάνω μου η μύγα, οπότε έχει μάθει όταν βλέπει μύγα να την τρώει για να μην το θεωρεί εχθρό. Έφαγε τη μύγα. Θες chopsticks. Όχι, το θεωρεί ότι κάποιος πάει να πλησιάσει σε μέρα και τρώει τη μύγα. Δεν είναι πολύ γλυκό. Είναι. Θα μου τον δώσεις καμιά μέρα? Όχι εσένα, ειδικά. Αυτή είναι φιλέσπλαχνη, φιλόζωη, γλυκιά, αλλά είναι φαρμακομούνα. Παίρνει, ας πούμε, σκυλάκια που έχουν ταλαιπωρηθεί, είναι γέρικα ή αυτά, και σε ένα μήνα πεθαίνουν. Μου το είπε αυτό για καλό, για να μου κάνει τη φιλόζωη όταν πρωτογνωριστήκαμε. Εγώ αισθάνθηκα ότι είναι λίγο φαρμακομούνα, παρόλο που έχει καλές προθέσεις. Και τι να τη λένε κανονικά, τη λέμε Σία. Από το